Κάνε μαλάκα. Δεν πάνε το ρυθμό όμως. Για βρες το λίγο. Μαλάκα. Το γυρίζει του καντζάν. Σιγά. Κάτω τις χορεύτριες, ρε! Επειδή εγώ πήγα πάνω, να σταματώ τον δρόμο, δεν είναι καλά. Είναι και μου λέει μετά αυτό, Δεν πάμε καλά, ρε. Πού να πει και να το φαντάζεις σωμένο. Άρα, καθώς να κάνεις και αυτό. Όχι, εδώ τα κάνει, μεταξύ μας η κοστούλα. Η κοστούλα εδώ τα κάνει. Έλα, δεν μου τώρα, θα κάνεις. Είσαι πλατήρες, αυτό θα είναι σχεδόν απολύεται. Καντινός. Φορά μια τύχη. Δεν κουράζει το Καντινός σε τίποτα. Αλλά έτσι, όταν μας φαντάζεσαι λέει έτσι να κάνουμε μαλακή. Δεν είναι αυτό, αυτό είναι έτσι και άλλο. Αυτός είναι μαλάκες τους άλλους. Όσο δεν έχει πειράξει το λελέδια. Όχι, αυτό πρέπει να είναι πάντα. Ε, Μουνάς Μαρούσης εδώ υπάρχει. Τέλος. έτσι έκανα δεκάζει το ίσο.